Λοιπόν, ένα πολύ ιδιαίτερο μοντελάκι, το Globe Traveler το X, το οποίο είναι van στα X36, αλλά επειδή έχει μια ιδιαίτερη κατασκευή, έχει ένα μεγάλο ατού, μπορεί να κοιμήσει 4 άτομα μέσα. Τι καλό έχει. Λοιπόν, εδώ είναι το σαλονάκι οδηγού και τα λοιπά. Εδώ είναι το τραπεζάκι μέσα χωμένο. Και όταν θέλουμε κρεβάτι, γίνεται επέκταση εδώ. Και μπορούν να κοιμηθούν εδώ 2 άτομα. Το φτιάχνει εδώ η κοπέλα. Και ένα πολύ ωραίο γαλλικό πίσω δεξιά. Για van X36 είναι καταπληκτική η διαρρύθμιση, επαναλαμβάνω. Εδώ έχουμε τα υπόλοιπα κομφόρ, κουζινούλα, νεροχυτάκι, τουαλετίτσα με ντους. Στα X36, επαναλαμβάνω, είναι μαγικό ψυγιάκι. Και επειδή μας κέντρισε το ενδιαφέρον, λέμε να φέρουμε ένα δοκιμαστικά στην Ελλάδα. Και σύντομα πιστεύω θα έχουμε ένα τέτοιο στην Αθήνα προς πώληση, γιατί μας τράβηξε πολύ το ενδιαφέρον σαν van, καθότι είναι πολύ δημοφιλής η κατηγορία των van. Είναι το μόνο που μπορεί να κινήσει εσωτερικά 4 άτομα, γιατί συνήθως ξέρετε τα van που φέρνουν έχουν pop-up. Το χειμώνα είναι λιγάκι δύσκολο με τον αέρα, με τη φασαρία κτλ. Εδώ κουβούκλιο, υπερκατασκευή και μάλιστα με πολύ καλή ποιότητα και στα έπιπλα μέσα, αλλά και στη συναρμολόγηση. Globe Traveler, η έκπληξη. Αυτά.